Μάθημα 1. Κλασική μόδα. Τι θα λέγατε να δοκιμάσετε ένα κλασικό μικρό μαύρο φόρεμα? Αυτό ακούγεται εκλεπτισμένο. Ένα μικρό μαύρο φόρεμα είναι πάντα σε στυλ. Ακριβώς. Είναι ευέλικτο και μπορεί να ντυθεί πάνω ή κάτω για κάθε περίσταση. Ναι, και είναι εύκολο να αξεσουάρ με διαφορετικά κοσμήματα και παπούτσια. Έχετε κάποιο συγκεκριμένο στυλ στο μυαλό σας για το φόρεμα? Προτιμώ κάτι με κολακευτική λαιμόκοψη. Αυτό θα φαινόταν υπέροχο. Το παν είναι να βρεις τη σωστή εφαρμογή. Απολύτως. Θα αρχίσω να ψάχνω για επιλογές αυτό το Σαββατοκύριακο. Ανυπομονώ να δω τι θα επιλέξεις. Θα είναι μια τέλεια προσθήκη στην γαρνταρόμπα σας. Μάθημα 2. Συνοψίζοντας βασικά σημεία. Τέλος, θα πρέπει να συνοψίσουμε τα βασικά σημεία και να επιβεβαιώσουμε την κατανόησή τους. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Διασφαλίζει ότι όλοι βρίσκονται στην ίδια σελίδα. Ναι, και βοηθά στην ενίσχυση των πληροφοριών που συζητήσαμε. Ακριβώς. Η σαφής επικοινωνία είναι ζωτικής σημασίας για την αποτελεσματική ομαδική εργασία. Πιστεύετε ότι πρέπει να παρέχουμε και γραπτές περιλήψεις? Αυτό θα μπορούσε να είναι χρήσιμο. Επιτρέπει σε όλους να ανατρέξουν στις σημειώσεις. Συμφωνώ. Είναι επίσης μια καλή πρακτική για μελλοντικές συναντήσεις. Ας φροντίσουμε να το εφαρμόσουμε αυτό στην επόμενη συζήτησή μας. Οριστικά. Χαίρομαι που εστιάζουμε στη βελτίωση της επικοινωνίας μας. Μάθημα 3. Πολιτισμός Ινδιάνων της Πεδιάδας. Οι Ινδιάνοι της Πεδιάδας έκαναν συνήθως μια άνετη ζωή. Ναι, ανέπτυξαν πολύπλοκες θρησκείες και κοινωνικές τελετουργίες επίσης. Είναι συναρπαστικό πως η κουλτούρα τους προσαρμόστηκε στο περιβάλλον. Απολύτως. Είχαν μια βαθιά κατανόηση της φύσης και των κύκλων της. Η σύνδεσή τους με τη γη ήταν κεντρική στον τρόπο ζωής τους. Ναι, και οι κοινωνικές τους δομές ήταν επίσης αρκετά περίπλοκες. Είναι εντυπωσιακό το πως διατήρησαν τις παραδόσεις τους από γενιά σε γενιά. Οριστικά. Η εκμάθηση της ιστορίας τους εμπλουτίζει την κατανόησή μας για τη διαφορετικότητα. Θα ήθελα να εξερευνήσω περισσότερα για τα έθιμα και τις πρακτικές τους. Μάθημα 4. Ενημέρωση όλων. Ναι, το έκανα. Πήγα για μια πεζοπορία με μερικούς φίλους πρόσφατα. Αυτό ακούγεται σαν μια υπέροχη στιγμή. Πώς ήταν η εμπειρία? Ήταν φανταστικό. Ο καιρός ήταν τέλειος και η θέα ήταν εκπληκτική. Μπορώ να φανταστώ. Η φύση έχει τον τρόπο να αναζωογονεί το πνεύμα. Ακριβώς. Μου θύμισε πόσο σημαντικό είναι να κάνουμε διαλύματα από τη ρουτίνα μας. Απολύτως. Πηγαίνετε συχνά για πεζοπορία με τους φίλους σας? Προσπαθούμε να πηγαίνουμε τουλάχιστον μία φορά το μήνα. Είναι ένας ωραίος τρόπος για να προλάβετε και να απολαύσετε την ύπαιθρο. Αυτό είναι υπέροχο. Θα ήθελα πολύ να είμαι μαζί σας την επόμενη φορά, αν δεν σας πειράζει. Φυσικά. Όσο περισσότερα, τόσο το καλύτερο. Είναι πάντα διασκεδαστικό να μοιράζεσαι αυτές τις στιγμές. Μάθημα 5. Στρατηγική αγορών. Όπου οι τιμές είναι συχνά διωγγωμένες, είναι συνετό να διαπραγματευτείτε και να συγκρίνετε τις τιμές. Αυτό είναι αλήθεια. Το να είσαι έξυπνος αγοραστής μπορεί να σου εξοικονομήσει πολλά χρήματα. Ακριβώς. Έχετε δοκιμάσει να διαπραγματευτείτε σε τοπικές αγορές?
Έχω. Μπορεί να είναι πολύ διασκεδαστικό και ικανοποιητικό όταν σκοράρεις μια καλή συμφωνία. Ναι. Λατρεύω τη συγκίνηση της διαπραγμάτευσης για καλύτερη τιμή. Έχετε κάποιες συμβουλές για αποτελεσματικές διαπραγματεύσεις? Οριστικά. Ξεκινήστε με μια φιλική στάση και να είστε πρόθυμοι να φύγετε. Αυτή είναι η υπέροχη συμβουλή. Δείχνει στον πολιτή ότι σκέφτεστε σοβαρά να πάρετε μια δίκαιη τιμή. Πάντα απολαμβάνω την εμπειρία. Προσθέτει στην περιπέτεια των αγορών. Μάθημα 6. Πλειομετρικές ασκήσεις. Οι πλειομετρικές ασκήσεις μπορεί να είναι αρκετά έντονες. Αυτά ακούγονται προκλητικά. Πώς τα ενσωματώνεις στη ρουτίνα σου? Συνήθως ξεκινάω με προθέρμανση και μετά προχωράω σε άλματα και εκρηκτικές κινήσεις. Αυτό είναι λογικό. Είναι απαραίτητο να προετοιμάσετε το σώμα σας για αυτό το επίπεδο δραστηριότητας. Ακριβώς. Θεωρώ ότι πραγματικά βοηθούν στην οικοδόμηση δύναμης και ταχύτητας. Πόσο διαρκεί συνήθως οι πλειομετρικές προπονήσεις σας? Συνήθως διαρκούν περίπου 30 με 45 λεπτά, ανάλογα με τα επίπεδα ενέργειας μου. Ακούγεται διαχειρίσιμο. Ίσως σκεφτώ να τα προσθέσω στις προπονήσεις μου. Θα έπρεπε. Μπορούν να είναι απίστευτα αποτελεσματικά και διασκεδαστικά. Μάθημα 7. Συζητήσεις για δείπνο. Τι έφτιαξες για δείπνο χθες το βράδυ? Δοκίμασα μια νέα συνταγή για ζυμαρικά και ήταν μεγάλη επιτυχία. Ακούγεται νόστιμο. Τι είδους ζυμαρικά χρησιμοποιήσατε? Χρησιμοποίησα φετατσίνι και έφτιαξα μια κρεμώδη σάλτσα αλφρέιντο από την αρχή. Ουάου, αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Λατρεύω τις σπιτικές σάλτσες. Ναι. Προσθέτει τόσο πολύ γεύση σε σύγκριση με το κατάστημα. Το σερβίρατε με καμία πλευρά? Έφτιαξα μια απλή σαλάτα με φρέσκα λαχανικά για να τη συνοδεύσω. Είναι τέλειος συνδυασμός. Θα ήθελα να δοκιμάσω τη συνταγή σου κάποια στιγμή. Μάθημα 8. Αθλητική συζήτηση. Ο αθλητισμός κυριαρχήθηκε πλήρως από τους λευκούς στο απόγειο της καριέρας του τη δεκαετία του 1970. Είναι ενδιαφέρον να αναλογιστούμε πόσο μακριά έχουμε φτάσει από τότε. Απολύτως. Το τοπίο του αθλητισμού είναι πολύ πιο διαφορετικό τώρα. Ναι, και είναι σημαντικό να αναγνωρίζουμε τη συνεισφορά όλων των αθλητών. Ποιες αλλαγές πιστεύετε ότι ήταν πιο σημαντικές? Πιστεύω ότι η αυξημένη εκπροσώπηση έχει κάνει τεράστια διαφορά σε πολλά αθλήματα. Οριστικά. Επιτρέπει μια πλουσιότερη κουλτούρα στον αθλητισμό. Και βοηθά να εμπνεύσουν τις μελλοντικές γενιές να κυνηγήσουν τα όνειρά τους. Ελπίζω αυτή η τάση να συνεχίσει να αναπτύσσεται και να εξελίσσεται. Μάθημα 9. Αποχαιρετισμός και μαγειρική. Ήταν μια υπέροχη μέρα. Ήταν ωραία η κουβέντα μαζί σου. Καλή σου μέρα και εσύ. Καλό μαγείρεμα. Σας ευχαριστώ. Ανυπομονώ να δοκιμάσω μερικές νέες συνταγές. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Τι σκοπεύετε να φτιάξετε? Σκέφτομαι να πειραματιστώ με κάποια διεθνή πιάτα. Αυτό θα είναι διασκεδαστικό. Μου αρέσει να εξερευνώ διαφορετικές κουζίνες. Ναι, η μαγειρική μπορεί να είναι μια τόσο δημιουργική διέξοδος. Απολύτως. Το παν είναι να απολαμβάνετε τη διαδικασία όσο και το αποτέλεσμα.
Ανυπομονώ να μοιραστώ μαζί σας τις δημιουργίες μου την επόμενη φορά. Μάθημα 10. Ασχολημένη προετοιμασία. Και είμαι ήδη απασχολημένος με την προετοιμασία για τα επερχόμενα έργα μου. Αυτό είναι υπέροχο. Η νομική σχολή είναι αρκετά απαιτητική, έτσι δεν είναι? Σίγουρα είναι. Υπάρχουν πάντα τόσα πολλά για να μελετήσετε και να προετοιμαστείτε. Μπορώ να φανταστώ. Πώς διαχειρίζεστε αποτελεσματικά τον χρόνο σας? Προσπαθώ να βάζω ένα πρόγραμμα και να ιεραρχώ τις εργασίες μου κάθε εβδομάδα. Αυτό ακούγεται έξυπνο. Η παραμονή οργανωμένη είναι το κλειδί για την επιτυχία. Ναι, και φροντίζω επίσης να κάνω διαλύματα για να αποφύγω την εξάντληση. Αυτό είναι σημαντικό. Η ισορροπία μεταξύ εργασίας και ανάπαυσης είναι ζωτικής σημασίας. Ωστόσο, είμαι ενθουσιασμένος για τις προκλήσεις που έρχονται. Μάθημα 11. Αερόπλια. Τα αεροσκάφη είναι συναρπαστικά. Αυτά τα ψηλά σκάφη μπορούν να περάσουν μέσα από το νερό και να πλεύσουν πάνω από συστάδες χόρτου. Ναι. Είναι ιδανικά για πλοήγηση σε βάλτους και υγροτόπους. Είναι εκπληκτικό πως μπορούν να λειτουργήσουν σε τόσο διαφορετικά περιβάλλοντα. Απολύτως. Έχουν σχεδιαστεί για να χειρίζονται δύσκολα εδάφη με ευκολία. Έχετε πάει ποτέ σε αεροσκάφος? Δεν το έχω κάνει, αλλά θα ήθελα να το δοκιμάσω κάποια μέρα. Είναι μια τόσο μοναδική εμπειρία, γλιστρώντας πάνω από το νερό και το γρασίδι. Ακούγεται συναρπαστικό. Μπορώ να φανταστώ ότι το τοπίο είναι επίσης όμορφο. Οριστικά. Ας προγραμματίσουμε ένα ταξίδι για να το δοκιμάσουμε μαζί. Μάθημα 12. Πρόοδος φυσικής κατάστασης. Οριστικά. Έχω αποκτήσει μυϊκό τόνο και νιώθω περισσότερη ενέργεια. Αυτό είναι φανταστικό. Η τακτική άσκηση κάνει πραγματικά τη διαφορά, έτσι δεν είναι? Πραγματικά κάνει. Είμαι συνεπής με τις προπονήσεις μου τον τελευταίο καιρό. Είναι υπέροχο να το ακούς. Τι είδους ασκήσεις κάνετε? Αναμειγνύω προπόνηση δύναμης με καρδίο για να κρατήσω τα πράγματα ισορροπημένα. Αυτό ακούγεται σαν ένα σταθερό σχέδιο. Είναι σημαντικό να εργάζεστε σε διαφορετικούς τομείς. Ναι, και μου αρέσει να βλέπω την πρόοδο με την πάροδο του χρόνου. Μπορώ να σχετιστώ. Είναι κίνητρο να βλέπεις αποτελέσματα από τις προσπάθειες σου. Ας συνεχίσουμε να πιέζουμε ο ένας τον άλλον για να παραμείνουμε ενεργοί και υγιείς. Μάθημα 13. Αμηδέν. Ανάπτυξη φιλίας. Της είπα να έρθει μαζί μου και αρχίσαμε να μιλάμε. Αυτό ακούγεται σαν ένας πολύ καλός τρόπος για να ξεκινήσετε μια φιλία. Ναι, βρήκαμε κοινά ενδιαφέροντα και είχαμε πολλά να μοιραστούμε. Είναι εκπληκτικό πόσο απλές συζητήσεις μπορούν να οδηγήσουν σε ισχυρές συνδέσεις. Ακριβώς. Γίναμε γρήγορα πολύ καλοί φίλοι. Αυτό είναι υπέροχο. Το να κάνεις νέους φίλους είναι πάντα αναζωογονητικό. Είναι πραγματικά. Μου αρέσει να γνωρίζω νέους ανθρώπους και να μαθαίνω από αυτούς. Το ίδιο και εδώ. Ανοίγει νέες προοπτικές και εμπειρίες. Χαίρομαι που συναντηθήκαμε. Είναι πάντα ωραίο να έχεις κάποιον να μοιραστείς μαζί του. Μάθημα 14. Μαγειρεύουμε μαζί. Έχετε σκεφτεί ποτέ πόσο πιο υγιεινό είναι να μαγειρεύετε στο σπίτι? Απολύτως. Επιπλέον, είναι συχνά φθηνότερο από το φαγητό έξω. Δικαίωμα. Και μπορείτε να ελέγξετε τα συστατικά. Ποιο είναι το αγαπημένο σας πιάτο να φτιάξετε? Μου αρέσει να φτιάχνω τηγανιτά.
Είναι γρήγορο και μπορείτε να προσθέσετε όμικρον με τόνο. Τι λαχανικά έχετε? Ακούγεται νόστιμο. Μου αρέσει να φτιάχνω ζυμαρικά από την αρχή. Ουαου, αυτό είναι εντυπωσιακό. Έχετε κάποια ιδιαίτερη συνταγή? Ναι, το κάνω. Είναι μια οικογενειακή συνταγή που έχει περάσει από γενιά σε γενιά. Θα ήθελα πολύ να το δοκιμάσω. Το να μαγειρέψετε μαζί θα μπορούσε να είναι διασκεδαστικό. Οριστικά. Μπορούμε να μοιραστούμε συμβουλές και κόλπα ενώ απολαμβάνουμε τη διαδικασία. Μάθημα 15, καλή συγγνώμη. Γεια σας, ήθελα απλώς να σας πω ότι λυπάμαι που δεν θα επικοινωνήσω νωρίτερα. Καμία ανησυχία. Η ζωή μερικές φορές είναι απασχολημένη. Εκτιμώ την κατανόησή σας. Είναι πολύ ευγενικό εκ μέρους σου. Έχετε δουλέψει σε κάτι ενδιαφέρον τελευταία? Ναι, στην πραγματικότητα. Ξεκίνησα ένα μάθημα ζωγραφικής. Ήταν πολύ διασκεδαστικό. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Με τι ασχολείστε? Προσπαθώ να αποτυπώσω τοπία. Είναι προκλητικό αλλά ανταποδοτικό. Μπορώ να φανταστώ. Έχετε κάποιο αγαπημένο μέρος για να ζωγραφίσετε? Οριστικά. Υπάρχει ένα όμορφο πάρκο κοντά με πολλά δέντρα και λουλούδια. Ακούγεται σαν το τέλειο μέρος για έμπνευση. Μάθημα 16, αξέχαστη περιπέτεια. Σκεφτόμουν το τελευταίο μας ταξίδι. Ήταν σίγουρα μια ξέχαστη περιπέτεια. Συμφωνώ. Κάθε στιγμή ήταν γεμάτη ενθουσιασμό. Ποιο ήταν το αγαπημένο σου κομμάτι? Μου άρεσε η πεζοπορία στον καταράκτη. Η θέα κόβει την ανάσα. Ναι. Και το νερό ήταν τόσο αναζωογονητικό μετά την πεζοπορία. Ακριβώς. Ένιωσα σαν ανταμοιβή μετά από όλη αυτή την προσπάθεια. Πρέπει να προγραμματίσουμε ένα άλλο ταξίδι σύντομα. Απολύτως. Ας φροντίσουμε να επιλέξουμε ένα νέο προορισμό. Είμαι όλος μέσα. Η περιπέτεια περιμένει. Μάθημα 17, πρόκληση συγκέντρωσης κεφαλαίων. Έτσι, σκέφτομαι το κοινοτικό έργο που συζητήσαμε. Α, σωστά. Αυτό για την κατασκευή μιας νέας παιδικής χαράς. Ναι. Το κύριο πρόβλημα ήταν η συγκέντρωση των χρημάτων για την πληρωμή της κατασκευής. Αυτό είναι αλήθεια. Έχετε σκεφτεί κάποιες ιδέες για τη συγκέντρωση χρημάτων? Ίσως θα μπορούσαμε να διοργανώσουμε μια προσφορά bake ή μια φιλανθρωπική δράση. Είναι υπέροχες ιδέες. Θα μπορούσαν να προσελκύσουν πολύ κόσμο. Νομίζω ναι. Επιπλέον, θα μπορούσαμε να εμπλέξουμε τοπικές επιχειρήσεις για χορηγίες. Ναι. Αυτό σίγουρα θα βοηθούσε στην ενίσχυση των προσπαθειών μας για συγκέντρωση κεφαλαίων. Ας κάνουμε ένα σχέδιο και ας αρχίσουμε να προσεγγίζουμε την κοινότητα. Μάθημα 18, ακράτηση λεωφορείου. Άκουσα ότι θα ταξιδέψει σύντομα. Πώς μπορώ να κλείσω θέση στο λεωφορείο? Δεν χρειάζεται να κάνετε κράτηση εκ των προτέρων. Απλά εμφανιστείτε. Πραγματικά, αυτό είναι βολικό. Ναι. Απλώς φροντίστε να φτάσετε λίγο νωρίς για να εξασφαλίσετε τη θέση σας. Ακούγεται αρκετά εύκολο. Τι ώρα φεύγει συνήθως? Συνήθως φεύγει κάθε ώρα, οπότε έχετε πολλές επιλογές. Τέλειος. Αυτό μου δίνει ευελιξία. Απολύτως.
Τα ταξίδια πρέπει να είναι χωρίς άγχος. Ανυπομονώ για το ταξίδι μου. Ευχαριστώ για τις πληροφορίες. Μάθημα 19. Αγαπημένες αναμνήσεις. Σκεφτόμουν, θα έπρεπε να φτιάξουμε ένα φωτογραφικό τοίχο με αναμνήσεις που αγαπάμε περισσότερο. Αυτή είναι μια φανταστική ιδέα. Θα ήταν μια υπέροχη υπενθύμηση των εμπειριών μας. Ακριβώς. Μπορούμε να συμπεριλάβουμε φωτογραφίες από τα ταξίδια μας και ειδικές εκδηλώσεις. Και θα μπορούσαμε να το διακοσμήσουμε με αποσπάσματα που μας εμπνέουν. Μου αρέσει αυτό. Θα προσθέσει μια προσωπική πινελιά. Ναι. Κάθε φορά που το βλέπουμε, θα μας φέρνει υπέροχες αναμνήσεις. Ας αρχίσουμε να συλλέγουμε τις αγαπημένες μας φωτογραφίες αυτό το Σαββατοκύριακο. Σαν σχέδιο ακούγεται. Ανυπομονώ να το δω να συνδυάζεται. Θα είναι μια όμορφη προσθήκη στο σπίτι μας. Μάθημα 20. Επιθεώρηση προσωπικού. Θα πρέπει επίσης να εξετάσουμε το κόστος προσωπικού για το επερχόμενο έργο. Καλό σημείο. Είναι απαραίτητο να παραμείνετε εντός προϋπολογισμού. Ίσως θα μπορούσαμε να αναδιαρθρώσουμε μερικούς ρόλους για να βελτιστοποιήσουμε την αποτελεσματικότητα. Ναι. Αυτό θα μας βοηθούσε να μεγιστοποιήσουμε τους πόρους μας. Ας αναλύσουμε που μπορούμε να κάνουμε προσαρμογές. Μπορώ να ετοιμάσω μια αναφορά για να επισημάνω βασικούς τομείς. Φοβερή ιδέα. Πρέπει να είμαστε στρατηγικοί προχωρώντας. Απολύτως. Ένα καλά μελετημένο σχέδιο θα ωφελήσει όλους. Ανυπομονώ να δω τα αποτελέσματα. Μάθημα 21. Ιστορία του Pearl Harbor. Γνωρίζατε ότι το νησί Οάχου στο Pearl Harbor δέχτηκε επίθεση από την Ιαπωνία το 1941. Ναι. Είναι μια τόσο σημαντική στιγμή στην ιστορία. Είναι πραγματικά. Ο αντίκτυπος έγινε αισθητός παγκοσμίως. Ακριβώς. Διαμόρφωσε την πορεία του Δεύτερος Παγκοσμίου Πολέμου. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να θυμόμαστε αυτά τα γεγονότα. Οριστικά. Μας θυμίζουν τις θυσίες που έγιναν. Έχετε επισκεφθεί ποτέ το μνημείο? Δεν έχω, αλλά θα ήθελα να πάω. Είναι μια δυνατή εμπειρία. Θα πρέπει να προγραμματίσουμε μια επίσκεψη κάποια μέρα. Μάθημα 22. Φυσικές αλλαγές. Έχω διαβάσει για τις ανθυγιεινές παρενέργειες ορισμένων φαρμάκων. Ναι, είναι ανησυχητικό το πως μερικοί άνθρωποι καταφεύγουν σε χειρουργική επέμβαση για σωματικές αλλαγές. Δικαίωμα. Υπάρχουν ασφαλέστεροι τρόποι για να νιώθεις καλά με τον εαυτό σου. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να δίνετε προτεραιότητα στην υγεία έναντι της εμφάνισης. Η αποδοχή του εαυτού είναι το κλειδί, δεν νομίζετε? Απολύτως. Ο καθένας είναι μοναδικός με τον δικό του τρόπο. Πρέπει να προωθήσουμε μια θετική εικόνα σώματος στην κοινότητά μας. Αυτό θα έκανε τεράστια διαφορά. Ας ξεκινήσουμε μια καμπάνια. Είμαι μέσα. Μαζί, μπορούμε να ευαισθητοποιήσουμε. Μάθημα 23. Καθημερινοί αγώνες. Γεια, πώς περνάει η μέρα σου? Τον τελευταίο καιρό νιώθω κατακλυσμένος με τη δουλειά. Καταλαβαίνω πως μπορεί να είναι αυτό. Θέλετε να μιλήσουμε γι' αυτό? Αυτό θα ήταν ωραίο. Απλώς έχω τόσα πολλά στο πιάτο μου. Ας το αναλύσουμε μαζί. Ποια είναι η μεγαλύτερη πρόκληση? Είναι οι προθεσμίες.
συνεχίζουν να συσσωρεύονται. Ίσως μπορούμε να ιεραρχήσουμε τις εργασίες και να τις αντιμετωπίσουμε μία προς μία. Ακούγεται καλό σχέδιο. Σας ευχαριστούμε για την υποστήριξή σας. Πάντα εδώ για να βοηθήσουμε. Το έχεις αυτό. Μάθημα 24, μεγάλη είδηση. Έχετε ακούσει τις τελευταίες ενημερώσεις για το έργο? Ναι, όλα τα άλλα ήταν υπέροχα. Χαίρομαι που το ακούω. Υπάρχει κάτι συγκεκριμένο που σας ενθουσιάζει? Νομίζω ότι τα νέα χαρακτηριστικά θα βελτιώσουν πραγματικά την εμπειρία χρήστη. Αυτό είναι αλήθεια. Ανυπομονώ να δω πώς θα τα εφαρμόσουν. Θα κάνει μεγάλη διαφορά, σίγουρα. Απολύτως. Πιστεύετε ότι η ομάδα είναι έτοιμη για το λανσάρισμα? Το πιστεύω. Εργάστηκαν σκληρά για να τηρήσουν την προθεσμία. Αυτό είναι φοβερό. Είναι πάντα υπέροχο να βλέπεις την αφοσίωση να αποδίδει καρπούς. Στα σίγουρα. Δίνει κίνητρο σε όλους να συνεχίσουν να προωθούν. Μάθημα 25, ομιλία marketing. Παρεμπιπτόντως, έχετε σκεφτεί πώς να προσελκύσετε περισσότερη οργανική επισκεψιμότητα? Τι γίνεται με το email marketing, είναι ακόμα σούπερ αποτελεσματικό. Συμφωνώ απόλυτα. Ένα καλοφτιαγμένο email μπορεί πραγματικά να προσελκύσει πελάτες. Επιπλέον, βοηθά να οικοδομήσουμε μια σχέση μαζί τους με την πάροδο του χρόνου. Ακριβώς. Έχετε κάποιες στρατηγικές στο μυαλό σας? Σκεφτόμουν να προσφέρω αποκλειστικό περιεχόμενο στους συνδρομητές. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Σίγουρα θα ενθαρρύνει τις εγγραφές. Ναι, και θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης για να το προωθήσουμε επίσης. Απολύτως. Μια πολυκαναλική προσέγγιση μπορεί να κάνει θαύματα. Μάθημα 26, πολιτιστική κατανόηση. Έχετε σκεφτεί ποτέ πως τα ταξίδια μας βοηθούν να κατανοήσουμε διαφορετικούς πολιτισμούς? Ναι, συμφωνώ. Βοηθά στην κατανόηση και σεβασμό των διαφορετικών εθήμων. Τα ταξίδια ανοίγουν τα μάτια μας σε νέες προοπτικές. Οριστικά. Κάθε μέρος έχει τις μοναδικές του παραδόσεις. Και η ανταλλαγή εμπειριών μπορεί να ενισχύσει τη μεγαλύτερη ενσυναίσθηση. Ακριβώς. Το παν είναι να μαθαίνουμε ο ένας από τον άλλο. Μου αρέσει να δοκιμάζω τοπικά φαγητά όταν ταξιδεύω. Κι εγώ. Το φαγητό είναι τόσο σημαντικό μέρος του πολιτισμού. Ας προγραμματίσουμε ένα ταξίδι για να εξερευνήσουμε νέους πολιτισμούς μαζί. Μάθημα 27, εμπειρία αγορών. Πήγα πρόσφατα σε ένα δημοφιλές εμπορικό κέντρο κοντά στο σπίτι μου. Βρήκες αυτό που έψαχνες? Ναι, πήρα μερικές εξαιρετικές προσφορές σε ρούχα. Αυτό είναι φοβερό. Οι αγορές μπορεί να είναι τόσο διασκεδαστικές. Είναι πραγματικά. Μου αρέσει να ανακαλύπτω νέα στυλ. Το ίδιο και εδώ. Δοκίμασες κάτι νέο αυτή τη φορά? Αγόρασα ένα πουκάμισο σε χρώμα που συνήθως δεν φορούσα. Αυτό είναι γενναίο. Πώς προέκυψε? Παραδόξως καλά. Νομίζω ότι θα το φοράω συχνά. Μάθημα 28, επιχειρηματικά όνειρα. Έχετε σκεφτεί ποτέ να ξεκινήσετε τη δική σας επιχείρηση? Αυτό είναι ενδιαφέρον. Τι είδους επιχείρηση έχετε στο μυαλό σας? Σκεφτόμουν ένα καφενείο.
Ο κόσμος λατρεύει τον καφέ του, σωστά? Απολύτως. Ένα άνετο μέρος με καλές δονήσεις θα προσέλκυε πολλούς πελάτες. Ακριβώς. Μπορώ ήδη να φανταστώ τη διακόσμηση και το μενού. Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Τι θα σερβίρατε? Εκτός από καφέ, ίσως και μερικά αρτοσκευάσματα και σάντουιτς. Κάτι για όλους. Φοβερή ιδέα. Θα μπορούσατε ακόμη και ντόπιους καλλιτέχνες να παρουσιάσουν τη δουλειά τους. Αυτό θα δημιουργούσε μια ωραία ατμόσφαιρα στην κοινότητα. Μάθημα 29. Δουλειές και κουβέντες. Έχετε πάει για ψώνια σήμερα? Ναι, μόλις επέστρεψα. Χρειάζεστε τίποτα? Στην πραγματικότητα, θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω λίγο ψωμί και γάλα. Άρπαξα λίγο φρέσκο ψωμί. Τι είδους γάλα προτιμάτε? Συνήθως πηγαίνω για γάλα μυγδάλου. Είναι πιο υγιεινό για μένα. Καλή επιλογή. Λατρεύω το γάλα αμυγδάλου στα σμούδις μου. Τα σμούδις είναι υπέροχα. Τι βάζεις στο δικό σου? Ένα μείγμα από φρούτα και σπανάκι. Είναι δροσιστικό και θρεπτικό. Ακούγεται νόστιμο. Θα πρέπει να το δοκιμάσω κάποια στιγμή. Μάθημα 30. Εκπλήξεις γενεθλίων. Γιορτάζετε τα γενέθλια με έναν ιδιαίτερο τρόπο? Ναι. Κατά τη διάρκεια των γενεθλίων, πάντα εκπλήσουμε το άτομο με πρωινό στο κρεβάτι. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Τι ετοιμάζει συνήθως? Φτιάχνουμε τηγανίτες, φρούτα και τον αγαπημένο τους καφέ. Ουάου, αυτός είναι ένας υπέροχος τρόπος για να ξεκινήσετε τη μέρα. Είναι πραγματικά. Και μετά τους κάνουμε δωράκια. Ομόρφη. Έχετε μια αγαπημένη ανάμνηση γενεθλίων? Θυμάμαι μια χρονιά, στολίσαμε όλο το σπίτι με μπαλόνια. Πρέπει να ήταν τόσο διασκεδαστικό. Μάθημα 31. Σχέδια Σαββατοκύριακου. Υπάρχουν σχέδια για το Σαββατοκύριακο? Όχι ακόμη. Μπορεί απλά να χαλαρώσω στο σπίτι. Ωραίο ακούγεται. Σκεφτόμουν να πάω για πεζοπορία. Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Έχετε στο μυαλό σας κάποιο συγκεκριμένο μονοπάτι? Ναι, αυτή δίπλα στη λίμνη. Έχει όμορφη θέα. Έχω ακούσει ότι είναι ένα υπέροχο μέρος. Είναι. Επιπλέον, μου αρέσει να φωτογραφίζω τη φύση. Η φωτογραφία της φύσης είναι καταπληκτική. Έχετε κάποιο αγαπημένο θέμα? Μου αρέσει να παθανατίζω ηλιοβασιλέματα. Είναι πάντα τόσο ζωντανή. Μάθημα 32. Συνδέσεις κοινότητας. Έχετε συμμετάσχει σε κάποια κοινοτική εκδήλωση τον τελευταίο καιρό? Ναι. Παρακολούθησα μια τοπική έκθεση το περασμένο Σαββατοκύριακο. Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Τι έκανες εκεί? Υπήρχαν παιχνίδια, πάγκι με φαγητό και ζωντανή μουσική. Ομόρφη. Είναι υπέροχο να υποστηρίζεις τοπικούς καλλιτέχνες και πολιτές. Απολύτως. Μου αρέσει να βλέπω όλους να μαζεύονται. Ποιο ήταν το αγαπημένο σας μέρος της έκθεσης? Το φαγητό, φυσικά. Δοκίμασα μερικά νόστιμα τοπικά πιάτα. Μη. Η υποστήριξη των τοπικών επιχειρήσεων είναι πολύ σημαντική. Μάθημα 33. Καραμέλα για παιδιά.
Στο τέλος της βραδιάς τα παιδιά ενθουσιάστηκαν. Ναι, είχαν καραμέλα σε κάθε ανοιχτό σακουλάκι. Είναι εκπληκτικό πόσο απλά πράγματα μπορούν να φέρουν χαρά. Τα παιδιά απολαμβάνουν πραγματικά τέτοιες μικρές εκπλήξεις. Ποια ήταν η αγαπημένη σας παιδική λιχουδιά? Μου άρεσαν τα gummy bears. Τι λέτε για εσάς? Ήμουν λάτρης των ράβδων σοκολάτας. Τόσο γλυκό. Πιστεύετε ότι τα πουλάνε ακόμα? Φυσικά. Είναι κλασικά αγαπημένα. Μάθημα 34, κάτω από το επίπεδο της θάλασσας. Γνωρίζατε ότι ορισμένα μέρη είναι 1320 πόδια κάτω από την επιφάνεια της θάλασσας? Ναι, είναι συναρπαστικό πώς λειτουργεί η γεωγραφία. Αυτή είναι μια πολύ ακραία μέτρηση. Είναι πραγματικά. Υπάρχουν τόσα πολλά να εξερευνήσετε. Έχετε επισκεφθεί ποτέ τέτοιο μέρος? Όχι ακόμα, αλλά θα ήθελα να το δω κάποια στιγμή. Πρέπει να είναι μια ενδιαφέρουσα εμπειρία. Μπορώ μόνο να φανταστώ τη θέα από εκεί. Σίγουρα μια μοναδική οπτική. Μάθημα 35, σύνδεση συσκευής. Σίγουρα, θα το δοκιμάσω αν μπορούν να συνδεθούν άλλες συσκευές. Αυτό ακούγεται σαν σχέδιο. Ελπίζω να λειτουργήσει ομαλά. Ναι, η τεχνολογία μπορεί να είναι δύσκολη μερικές φορές. Τι κάνετε συνήθως όταν αποτυγχάνει? Προσπαθώ να το επανεκκινήσω πρώτα. Αυτό είναι μια καλή αρχή. Και αν αυτό δεν λειτουργεί, ελέγχω τις ρυθμίσεις. Έξυπνη σκέψη. Η τεχνολογία πρέπει να κάνει τη ζωή πιο εύκολη. Μάθημα 36, τοπική κουζίνα. Μου αρέσει όλο το περπάτημα εδώ. Είναι ένας υπέροχος τρόπος για να εξερευνήσετε. Και η δοκιμή τοπικής κουζίνας όπως ζυμαρικά και παγωτό είναι καταπληκτική. Ναι, οι γεύσεις είναι μοναδικές και απολαυστικές. Ποιο είναι το αγαπημένο σας πιάτο μέχρι στιγμής? Νομίζω ότι είναι τα ζυμαρικά τρούφας. Τι λέτε για εσάς? Δεν μπορώ να αντισταθώ στο τζαλότο. Είναι τόσο κρεμώδες. Συμφωνώ, είναι η τέλεια απόλαυση μετά το γεύμα. Πρέπει να προσπαθήσουμε να φτιάξουμε μερικά στο σπίτι. Μάθημα 37, διαθεσιμότητα δωματίου. Για σας, αναρωτιόμουν αν έχετε διαθέσιμα δωμάτια για διαμονή την επόμενη εβδομάδα. Ναι, το κάνουμε. Ποιες ημερομηνίες κοιτάς? Θα είμαι εκεί από Δευτέρα έως Παρασκευή. Καλό ακούγεται. Θα θέλατε ένα μονόκλινο ή δίκλινο δωμάτιο? Ένα δίκλινο δωμάτιο θα ήταν τέλειο, παρακαλώ. Μεγάλη επιλογή. Θα το κρατήσω για εσάς. Σας ευχαριστώ. Τι ανέσεις προσφέρετε? Διαθέτουμε δωρεάν Wi-Fi και πρωινό. Αυτό είναι φανταστικό. Θα το περιμένω με ανυπομονησία.